καλέσαμε 10, έχουμε φορές να καλέσουμε. Έχουμε καλέσει 14. Ο κύριος Νικολόπουλος Βασίλειος, πρόεδρος της Ισπανίας Ομοσπονδίας Στρατιωτικών. Καλημέρα σας κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι μέλη της Επιτροπής της Εθνικής Άμυνας και Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής, μέρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Στρατιωτικών, σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Κύριε Υφυπουργέ, κυρίες και κύριοι, το υποσυζήτηση νομοσχέδιο προφανώς ήταν και είναι μια αναγκαιότητα, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τον κλάδο υγειονομικής περίθαλψης των ενόπλων δυνάμεων, καθώς έχουν διαπιστωθεί σοβαρές δυσλειτουργίες, οι οποίες τα τελευταία χρόνια επιδεινώνονται με δυσάρεστες μερικές φορές αποτελέσματα. Θεωρούμε ότι αρκετά από τα προβλήματα αυτά είναι γνωστά στην πολιτική και στρατιωτική ηγεσία. Παρόλα αυτά, έχοντας εντοπίσει εδώ και πολλά χρόνια αυτά τα προβλήματα, η Ομοσπονδία μας εκπώνησε μια μελέτη υγειονομικής περίθαλψης των εναποστρατεία στελεχών των ενόπλων δυνάμεων και των οικογενειών τους με σκοπό τη διερεύνηση λύσεων, την κατάθεση προτάσεων, και η μελέτη αυτή έχει υποβληθεί στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, στο ΓΕΘΑ και κατατίθεται και σήμερα, έχει κατατεθεί ήδη και στην Επιτροπή. Ξεκινώντας, θα θέλαμε να πούμε ότι το υφιστάμενο σήμερα θεσμικό πλαίσιο οργάνωσης λειτουργίας της υγειονομικής περίθαλψης είναι ένα πολυδέδαλο σύστημα με πληθώρα νόμων, νομοθετικών διαταγμάτων, βασιλικών διαταγμάτων, αποφάσεων, υπουργικών αποφάσεων. Η Ομοσπονδία κατά τη διάρκεια της μελέτης συγκέντρωσε τουλάχιστον 104 νομοθετήματα. Όπως καταλαβαίνετε, θεωρούμε ότι αυτή η πληθώρα θεσμικών κειμένων αποτελεί ένα πρώτο πρόβλημα το οποίο πρέπει να επιληθεί για την λειτουργία των νοσοκομείων. Να σας πω απλά ότι υπάρχει υπουργική απόφαση του 2012 μάλιστα, οι οποίες προβλέπουν ότι όλοι οι πολίτες αποκτούν πρόσβαση στα στρατιωτικά νοσοκομεία της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Υπάρχουν τέτοιες αποφάσεις οι οποίες θα πρέπει να μελετηθούν και να καταργηθούν. Όλο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, επιβαρύνει τα στρατιωτικά νοσοκομεία. Να πάω σε συγκεκριμένα άρθρα, να τονίσω για το άρθρο 3, για τα φαρμακεία, θα πρέπει να περιληφθούν και οι απόστρατοι, δεν προκύπτει ευθέως αυτό το πράγμα. Για το άρθρο 4, λειτουργία στρατιωτικών νοσοκομείων πέρα του τακτικού ωραρίου, θα πρέπει να εξετάσει η υπηρεσία αν θα πρέπει να είναι δυνατότητα που αποφασίζει ο διοικητής του νοσοκομείου ή το ΓΕΘΑ και να καθορίζεται αυτό το πράγμα. Στο άρθρο 8, αξιολόγηση ποιότητας παρεχομένων υπηρεσιών υγείας. Έχουν διαπιστωθεί πάρα πολλά προβλήματα. Δεν έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχει κάποιος έλεγχος της ποιότητας των νοσοκομείων. Και μάλιστα έχουμε πολλά παραδείγματα για το 424 και για τον Ήμιτς. Θα πρέπει να μπει ένα ξεχωριστό άρθρο που να καθορίζει τις προτεραιότητες. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν διάφορα νομοθετήματα που ανάλογα με το κάθε νοσοκομείο περιγράφουν διαφορετικά την προτεραιότητα. Πρέπει να καθοριστεί ότι υπάρχουν οι βασικοί δικαιούχοι, οι οποίοι είναι η ενενεργεία και η αποστρατεία, τα ενενεργεία και η αποστρατεία στελέχη των κλάδων μετά των οικογενειών τους. Οι υπόλοιποι δικαιούχοι θα έχουν προτεραιότητα τα σώματα ασφαλείας μεταξύ των υπολείπων δικαιούχων. Πρέπει να καθοριστεί και να καθοριστεί επακριβώς μάλιστα ότι οι βασικοί δικαιούχοι στα μέσα στρατιωτικά νοσοκομεία έχουν μεταξύ των βασικών δικαιούχων προτεραιότητα η ενεργεία. Στον Ήμιτς μεταξύ των βασικών δικαιούχων έχουν προτεραιότητα οι απόστρατοι και είναι αυτονόητο, έχει υποθεί ότι συνεχίζουμε και πληρώνουμε τον Ήμιτς. Διερεύνηση του σκοπού και προτεραιότητα δικαιούχων στον Ήμιτς. Στο άρθρο 53 δεν έχει περιληφθεί το άρθρο 13 του νόμου 4609 του 2019. Με αυτό προβλέπεται ότι τα ανασφάλιστα τέκνα των εν ενεργεία και εν αποστρατεία
δικαιούνται νοσοκομιακής περίθαλψης εξωτερικά ιατρία και στα στρατιωτικά νοσοκομεία και στο Νίμιτς. Αποτέλεσμα, στους δικαιούχους των Νίμιτς να μην περιλαμβάνουν τα τέκνα. Προτείνουμε λοιπόν να προσθεθεί στο αντίστοιχο άρθρο ως δικαιούχους και τα τέκνα, καθώς επίσης και τα άγαμα και ανασφάλιστα τέκνα των ενεργεία και αποστρατεία στρατιωτικών. Είναι ψηφισμένο αυτό, σας ξαναλέω, και δεν έχει περιληφθεί στους δικαιούχους. Επίσης, να επισημάνουμε και ότι υπάρχει η πρόβλεψη για τη δημιουργία, για την ύπαρξη των ιατρίων σε 3 σημεία της Αττικής. Λειτουργούσε στο Παπάγου μόνο, όπως επίσης και στη Θεσσαλονίκη. Είναι καλό να ενεργοποιηθούν αυτά τα ιατρεία, τα οποία μπορούν να γίνουν με πρόσληψη γιατρών, με συμβάσεις. Προβλέπονται αυτά υπό τον Νίμιτς, διότι έτσι θα αποφορτιστούν τα νοσοκομεία. Ολοκληρώστε σιγά σιγά. Είναι πρωτοβάθμια περίθαλψη. Για το θέμα της διακλαδικής φροντίδας ηλικιωμένων είναι μια σωστή προτεραιότητα, μια πρωτοβουλία σωστή. Είναι ένα διαρκές αίτημα το οποίο θα πρέπει να στηθεί σε σωστή βάση για να μην υπάρχουν προβλήματα. Πριν από πάρα πολλά χρόνια είχε ξαναγίνει αυτή η προσπάθεια, πλην όμως με δημοσιεύματα ενός δημοσιογράφου, και ήταν στο στρατόπεδο του Παπάγου. Σταμάτησε αυτή η προσπάθεια διότι ήταν μέσα σε στρατόπεδο. Θα πρέπει λοιπόν να διερευνηθεί και να δημιουργηθεί αυτή η μονάδα, και ίσως θα πρέπει το Υπουργείο να σκεφτεί τη μορφή ενός νομικού προσώπου ιδιωτικού δικαίου, ούτως ώστε να μην απασχολεί το ήδη μειωμένο προσωπικό του Νίμιτς. Τέλος, επειδή ακούγονται διάφορα για το θέμα της ένταξης των στρατιωτικών νοσοκομείων στο ΕΣΥ, δεν συμφέρει το Υπουργείο, δεν συμφέρει την κυβέρνηση να τα εντάξει στο ΕΣΥ, διότι θα χαθεί αυτή η ποιότητα που υπάρχει σήμερα και η δυνατότητα να λειτουργήσουν ως εφεδρείες είτε σε πολεμικές καταστάσεις είτε σε σεισμούς μεγάλης κλίμακος, σε πανδημίες όπως συνέβη στο πρόσφατο παρελθόν. Και ολοκληρώστε. Και ένα τελευταίο, το οποίο αναφέρθηκε βέβαια, με προβληματίζει η αυτοτέλεια των στρατιωτικών νοσοκομείων, εάν θα μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες τους, τη στιγμή που όλοι ξέρουμε ότι τα έσοδα από τον ΕΟΠΗ είναι μειωμένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κατρίνη, εκ μέρους του Πασόκ. Θα ήθελα από τον κύριο Νικολόπουλο, επειδή έχει κάνει σχετική μελέτη, να μας πει λίγο κάποια περισσότερα στοιχεία, κύριε Πρόεδρε, όσον αφορά την ποιότητα της παροχής υπηρεσιών και περίθαλψης στο Νίμιτς και εν γέννη στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ο κύριος Νικολόπουλος Βασίλειος, για 2 λεπτά ο χρονολόγος. Απαντώντας κυρίως στις 2 ερωτήσεις του κυρίου Κατρίνη, θα αναφερθώ όσο μπορώ πιο συνοπτικά. Όπως έχουμε πει, έχω πει, τον έφερε και ο κύριος Κατρίνης, υπάρχει μελέτη η οποία έχει κατατεθεί. Δεν είναι θεωρίες αυτά που γράφουμε, είναι από έρευνα που κάναμε για τα ραντεβού. Το ένα ήταν τα ραντεβού και το άλλο ήταν η αξιοπιστία. Λοιπόν, ενδεικτικά σας λέω ότι όταν εξετάσαμε Νίμιτς 401, 424 Νουνουά, 251 Γνά. Η Ομοσπονδία είναι διακλαδική. Μπήκαν μέσα στελέχη να κλείσουν ραντεβού σε όλα τα εξωτερικά ιατρεία. Το πρώτο που διαπιστώθηκε ήταν ότι εάν έκλεινε το στέλεχος ραντεβού, σκέτο, Νικολόπουλος παραδείγματος χάρη, πήγαινε και έκλεινε ραντεβού. Στο πρώτο δεκαήμερο οι μισές κλινικές δίνανε, τα μισά νοσοκομεία δίνανε ραντεβού, στο πρώτο δεκαήμερο. Και πηγαίνοντας προς τα πίσω φτάναμε μέχρι και το 4ο δεκαήμερο για ραντεβού. Όταν έμπαινε ο επίτιμος, έβρισκε την επόμενη μέρα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι υπάρχει διαθεσιμότητα, αλλά την κρατάνε. Ο απόστρατος είναι απόστρατος μετά την αποστρατεία του, ναι, να μετράνε οι βαθμοί, του σέβομαι αυτό το πράγμα, αλλά στο θέμα της υγείας
πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό. Γι' αυτό ζητάμε να γίνει η προτεραιοποίηση. Δεν φαίνεται πουθενά η προτεραιότητα του αποστράτου αν δεν είναι επίτιμος. Επομένως, όπως είναι και στην πρότασή μας, πρέπει να καθοριστούν οι βασικοί δικαιούχοι του κάθε νοσοκομείου, οι οποίοι να μπορούν να βρίσκουν τα ραντεβού. Επαναλαμβάνω, μέσα στη μελέτη έγινε 22 και ένα λεπτό αν μου επιτρέπετε, και 23 του μηνός Οκτωβρίου συγκεκριμένα. Και το άλλο που κάνουν, επιτρέψτε μου τελειώνω, είναι ότι δεν ανοίγουν όλα τα ιατρεία για ραντεβού. Θα πρέπει να το δούμε και για την ποιότητα που ρώτησε ο κύριος Κατρίνης. Πρέπει να το δούμε, υπάρχουν εξαιρετικοί γιατροί. Πλην όμως υπάρχει μια δραματική κατάσταση, ειδικά στον Ήμιτς. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Μπάρθης. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Κύριε Ναύαρχε, πέστε. Συγγνώμη για τη διακοπή. Θέλω να κάνουμε διευκρίνηση για να μην μένουν άσχημες εντυπώσεις. Ο κύριος Νικολόπουλος είπε ότι υπάρχει προτεραιότητα στους επιτήμους ή στους ανωτάτους, αν κατάλαβα καλά. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Και η προτεραιότητα στα νοσοκομεία μπορεί Παρακαλώ, εντάξει. Τώρα μην έχουμε τις... Δεν έχω... Δεν έχω, απλώς λέω την πραγματικότητα. Λοιπόν, τώρα εδώ δεν κάνουμε... Επί προσωπικού που λέτε, οι βουλευτές... Όχι. Αυτό που είπα είναι αποδεδειγμένο. Υπάρχει η προτεραιότητα στο Ικελή. Είστε πειθαρχημένοι, παρακαλώ. Να ευχαριστήσω πολύ για τη συμβολή. Αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή που βρίσκεστε απέναντί μας χωροταξικά, όχι απέναντί μας ουσιαστικά και νοητικά, και πιστεύω ότι αυτές οι παρατηρήσεις αυτές οι παρατηρήσεις, οι οποίες έχουν ήδη σημειωθεί, καταγραφεί από τους συνεργάτες μας, θα αποτελέσουν ένα πρωτογενές υλικό διαμόρφωσης και περαιτέρω, θα έλεγα, εξέλιξης του νομοσχεδίου το οποίο φέραμε ενώπιον σας. Ευχαριστούμε λοιπόν. Ολοκληρώνεται η συνεδρίαση. Βεβαίως. Ναι, κύριε Αρχηγέ. Βεβαίως. Ολοκληρώνεται λοιπόν η δεύτερη συνεδρίαση. Ευχαριστούμε τους εκπροσώπους που ήρθαν σήμερα εδώ και μας κάνανε την τιμή.